Στην Ελλάδα της αυστηρής καραντίνας, η χώρα βρίσκεται σε διαρκή ένταση. Οι πολίτες αναγκάζονται να στέλνουν SMS ακόμη και για τις πιο απλές καθημερινές ανάγκες. Την ίδια στιγμή, η Trust TV εισέβαλε στο Μέγαρο Μαξίμου, ενώ τα αυτιά και τα μάτια του Κυριάκου Μητσοτάκη έμοιαζαν να βρίσκονται παντού, στους πολιτικούς αντιπάλους, στους δημοσιογράφους, ακόμα και στους εφοπλιστές. Αλλά ας αφήσουμε τις ηρωνίες και ας ξεκινήσουμε κατευθείαν με το θέμα μας. Πολύ εύκολο. Επειδή λοιπόν δεν ξέρετε ποιος μπορεί να το κάνει. Εάν υποτεθεί ότι κάποιος έχει δικά μου ηχητικά ή δικά μου μηνύματα στην κατοχή του, αυτά είναι προϊόν παράνομης παρακολούθησης. Με την ελληνική νομοθεσία είναι κακούργημα που τιμωρείται με 20 χρόνια φυλακή. Όποιος διανοηθεί να το ξαναπεί θα του κάνω μήνυση, γιατί αν και μόνο η ιδέα ότι κάποιος έχει στην κατοχή του προσωπικά μου δεδομένα, γιατί ο μόνος τρόπος να παρακολουθεί νόμιμα ένα τηλέφωνο είναι με άδεια του εισαγγελέα. Ναι. Όποιος έχει δικά μου δεδομένα, είτε λέγεται Βαξεβάνης είτε Τσίπρας, θα του κάνω μήνυση να πάει φυλακή. Είμαστε συνεννοημένοι. Πριν εμβαθύνουμε στο πρόσφατο σκάνδαλο τρομοκλοπών, αξίζει να δούμε πώς εξελίχθηκαν οι μέθοδοι παρακολούθησης. Το 2004, οι υποκλοπές βασίζονταν σχεδόν αποκλειστικά στη διαμεσολάβηση των τηλεπικοινωνικών παρόχων. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι οι υποκλοπές των Ολυμπιακών Αγώνων, όπου η παρέμβαση έγινε μέσω των κεραιών και των δικτύων τους. Σήμερα όμως, οι παρακολουθήσεις έχουν περάσει σε άλλο επίπεδο. Με την εξάπλωση των smartphones και την ανάπτυξη κακόβουλων λογισμικών, δεν χρειάζεται πλέον η συνεργασία ενός παρόχου. Αυτά τα εργαλεία διεισδύουν απευθείας συσκευές των στόχων, παρακάπτοντας τα παραδοσιακά δίκτυα. Έτσι, η παρακολούθηση γίνεται πιο αθόρυβη, σχεδόν αόρατη. Στο ευρύ κοινό, αυτά τα λογισμικά έγιναν γνωστά το 2018. Το λογισμικό Pegasus συνδέθηκε με τον βασανισμό και τη δολοφονία του Σαουδάραβα δημοσιογράφου Τζαμάλ Κασόγκι. Αποκαλύφθηκε ότι η Σαουδική Αραβία χρησιμοποιεί το λογισμικό για να παρακολουθεί τον ίδιο μέσω του μολυσμένου τηλεφώνου της μνηστής του. Αξιοσημείωτο είναι ότι ο Κασόγκι ήταν αρθρογράφος στη Washington Post. Η φωνή του Κασόγκι μέσω της εφημερίδας ήταν συχνά επικριτική προς τον Μοχάμετ Μπιν Σάλμαν, διάδοχο του θρόνου της Σαουδικής Αραβίας. Ο Τζεφ Μπέζος επίσης στοχοποιήθηκε από τη Σαουδική Αραβία κυρίως λόγω της ιδιοκτησίας της Washington Post και της δημόσιας στήριξης που παρήχε στη μνήμη του Κασόγκι. Το 2019 αποκαλύφθηκε ότι το τηλέφωνο του παραβιάστηκε μέσω κακόβουλου λογισμικού, πιθανώς το Pegasus, που στάλθηκε μέσω μηνύματος από τον ίδιο τον πρίγκιπα. Το Pegasus είναι ένα από τα πιο εξελιγμένα κατασκοπευτικά λογισμικά στον κόσμο. Δημιουργήθηκε από την εταιρεία NSO Group με έδρα το Ισραήλ. Το λογισμικό αυτό μπορεί να διεισδύσει σε κινητές συσκευές χωρίς καμία ενέργεια από τον χρήστη, καθιστώντας το εξαιρετικά επικίνδυνο. Αφού εγκατασταθεί, παρέχει πλήρη πρόσβαση στα μηνύματα της κλήσης και γενικά σε όλη τη συσκευή. Έτσι, ο επιτεθέμενος αποκτά απόλυτο έλεγχο και πρόσβαση σε κάθε πτυχή της ιδιωτικής ζωής του στόχου. Η αρχική εγκατάσταση του Pegasus κοστίζει περίπου $500.000, ενώ η παρακολούθηση 10 συσκευών μπορεί να φτάσει τα $650.000. Επιπλέον, οι πελάτες καλούνται να πληρώνουν ετήσιο κόστος συντήρησης που ανέρχεται στο 17% του συνολικού ποσού. Από την άλλη πλευρά έχουμε το Predator, ένα εξίσου επικίνδυνο κατασκοπευτικό λογισμικό. Αναπτύχθηκε από τη μικρή και σχεδόν άγνωστη startup εταιρεία Cytrox, που είχε έδρα τη Βόρεια Μακεδονία, και το 2018 εξαγοράστηκε από τον Ισραηλινό Tal Dilian. Το Predator, αν και λιγότερο εξελιγμένο σε σχέση με το Pegasus, παραμένει εξαιρετικά επικίνδυνο. Λειτουργεί μέσω phishing links που απαιτούν από το χρήστη να κάνει κλικ για να μολυνθεί η συσκευή. Μόλις εγκατασταθεί, δίνει παρόμοιες δυνατότητες πρόσβασης και παρακολούθησης όπως με το Pegasus. Η τιμή του Predator είναι πιο προσιτή από εκείνη του Pegasus, με κόστος που ξεπερνά τις €150.000 ανά 10 στόχους. Η πρώτη διεθνής σύνδεση της Ελλάδας με το Predator ήρθε στο φως από μία έκθεση της Metal Platforms τον Δεκέμβριο του 2021. Η έρευνα της Meta αποκάλυψε ότι η Cytrox, η εταιρεία πίσω από το Predator, στοχοποιούσε χρήστες σε περισσότερες από 100 χώρες. Η έκθεση αυτή έφερε στο φως το παγκόσμιο δίκτυο παρακολούθησης που είχε αναπτυχθεί, υπογραμμίζοντας την εμπλοκή της Ελλάδας μέσω της παρουσίας ελληνικών ψεύτικων domains. Πιο συγκεκριμένα, 310 ψεύτικα domains χρησιμοποιήθηκαν για να εξαπατήσουν χρήστες και να μολύνουν τις συσκευές τους με το Predator. Από αυτά,
τουλάχιστον 56 αφορούσαν ελληνικά domains, γεγονός που αποδεικνύει ότι η Ελλάδα ήταν μία από τις χώρες όπου το Predator είχε έντονη δραστηριότητα. Αυτή ήταν η έκθεση που σήμανε συναγερμό για τη δραστηριότητα του Predator στην Ελλάδα και αποτέλεσε την αφετηρία για δημοσιογραφικές έρευνες. Σύμφωνα με μια πηγή που συνεργάστηκε στενά με τον Tal Dilian και τον τότε επικεφαλής της ΕΥΠ Παναγιώτη Κοντολέων, περιέγραψε πως η χρήση του Predator ξεκίνησε δοκιμαστικά το φθινόπωρο του 2019 και από το Σεπτέμβριο του 2020 σημειώθηκε μεγάλη έξαρση στη δημιουργία κακόβουλων συνδέσμων. Σύμφωνα με πληροφορίες, η αγορά του Predator κόστισε 7 εκατομμύρια ευρώ. Πριν την αγορά του Predator, η Ελλάδα είχε λάβει πρόταση για την αγορά του Pegasus. Τον Δεκέμβριο του 2019 υπήρξε πρόταση από την NSO Group στο Γενικό Γραμματέα του Πρωθυπουργικού Γραφείου Γρηγόρη Δημητριάδη. Η πρόταση υποβλήθηκε επίσημα τον Ιανουάριο του 2020, λίγο πριν από την επίσκεψη του Πρωθυπουργού Κυριάκο Μητσοτάκη στο Ισραήλ. Η συμφωνία, όπως προτάθηκε, θα ήταν από κυβέρνηση σε κυβέρνηση. Περιλάμβανε συνεργασία της ΕΥΠ με τη Mossad με κόστος 50 εκατομμύρια ευρώ, που θα αποπληρωνόταν από την ελληνική πλευρά σε βάθος χρόνου. Ωστόσο, η πρόταση δεν ευδοκίμησε. Οι πρώτες δημοσιογραφικές αποκαλύψεις ήρθαν τον Απρίλιο του 2022, όταν το Inside Story δημοσίευσε στοιχεία για την παρακολούθηση του δημοσιογράφου Θανάση Κουκάκη. Ο Κουκάκης ερευνούσε υποθέσεις διαφθοράς και τραπεζικών σκανδάλων. Το 2021 το κινητό του μολύνθηκε με το Predator. Παρά τις καταγγελίες, η κυβέρνηση αρνήθηκε οποιαδήποτε εμπλοκή. Πληροφορήθηκα και εγώ από τα δημοσιεύματα το θέμα αυτό. Είναι αυτονόητο ότι οι αρμόδιες αρχές πρέπει να κάνουν αυτό που πρέπει, έτσι ώστε να διελευκανθεί η υπόθεση αυτή και να αποδοθεί δικαιοσύνη. Προφανώς και δεν νοείται σε μια χώρα σαν την Ελλάδα, σε ένα κράτος δικαίου, οποιοδήποτε ιδιώτης να μπορεί να παρακολουθεί κάποιον άλλον ιδιώτη. Οι αρμόδιες αρχές πρέπει να κάνουν τη δουλειά τους σωστά, χωρίς συζήτηση. 4 ημέρες μετά, το Reporters United αποκάλυψε ότι ο Θανάσης Κουκάκης είχε γίνει στόχος νόμιμης παρακολούθησης από την ΕΥΠ, ένα χρόνο πριν μολυνθεί με το Predator, για λόγους εθνικής ασφάλειας. Ο Κουκάκης τότε, έχοντας βάσιμες υποψίες ότι παρακολουθείται παράνομα, υπέβαλε αίτημα στην ΑΔΕ για να διαπιστώσει αν υπήρχε άρση του απορρίτου των επικοινωνιών του. Αμέσως μετά την υποβολή του αιτήματος, η παρακολούθηση διακόπηκε απότομα. Την ίδια περίοδο, η εφημερίδα Documento έπαιξε καθοριστικό ρόλο με αποκαλύψεις που συνέδεαν το Predator με την ΑΕΠ. Αποκαλύφθηκε ότι επιχειρήθηκε η παρακολούθηση του Νίκο Ανδρουλάκη και του Χρήστου Σπίρτζη μέσω του Predator. Ωστόσο, ο Ανδρουλάκης δεν πάτησε το σχετικό σύνδεσμο, με αποτέλεσμα να παρακολουθηθεί μέσω της ΑΕΠ, κάτι που αργότερα η κυβέρνηση παραδέχθηκε. Και ενώ ήταν ακόμα Ευρωβουλευτής, η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών είχε προβεί σε νόμιμη επισύνδεση στο κινητό τηλέφωνο του Νίκου Ανδρουλάκη. Αυτό που έγινε μπορεί να ήταν σύμφωνο με το γράμμα του νόμου, ήταν όμως λάθος. Δεν το γνώριζα και προφανώς δεν θα το επέτρεπα ποτέ. Ο Tal Dilian είναι ένας πρώην υψηλόβαθμος πράκτορας των Ισραηλινών μυστικών υπηρεσιών. Ως διοικητής της Unit 81, τμήματος πληροφοριών του Ισραηλινού στρατού, απέκτησε ειδικές γνώσεις σε τεχνολογίες παρακολούθησης. Από τη στιγμή που αποχώρησε από τη θέση του, ακολούθησε μια πορεία που τον κατέκτησε βασικό παίχτη στον κλάδο των κατασκοπευτικών λογισμικών. Με έδρα την Κύπρο, ίδρυσε τη Circles, μια εταιρεία τηλεφωνικών υποκλοπών, την οποία πούλησε το 2014. Στη συνέχεια συνεργάστηκε με τον Ισραηλινό επιχειρηματία Αβραάμ Σαχάκ και προχώρησαν στην ίδρυση της εταιρείας υποκλοπών Wi-Fi, τη WISPR. Μάλιστα εξόπλισε ένα βαν υψηλής τεχνολογίας αξίας $1.000.000 με προηγμένα εργαλεία παρακολούθησης. Στη συνέχεια, ο Dilian, όπως είπαμε προηγουμένως, εξαγόρασε τη Cytrox, την εταιρεία που ανέπτυξε το διαβόητο λογισμικό Predator. Έτσι, συνδυάζοντας τεχνολογίες από διάφορους τομείς υπό την ομπρέλα της Intelexa, ενός ομίλου εταιριών που δραστηριοποιείται στον τομέα της κατασκοπίας. Ο στόχος του Dilian ήταν να ανταγωνιστεί τους κολοσσούς της βιομηχανίας, όπως την NSO Group. Το 2019, ο Dilian έδωσε μια φιλεγόμενη συνέντευξη στο Forbes που διαφήμισε το κατασκοπευτικό του van, δηλώνοντας ότι θα μπορούσε να χακάρει ένα smartphone και να κατασκοπεύσει όλα τα μηνύματα, ακόμα για εκείνα που προστατεύονται από εφαρμογές όπως το WhatsApp. Μετά το βίντεο ξεκίνησαν έρευνες για παράνομη συλλογή δεδομένων. Οι υπάλληλοι του Dilian συνελήφθησαν, έγιναν έφοδοι στα γραφεία και κατασχέθηκε εξοπλισμός, καθώς εκδόθηκαν εντάλματα για τον ίδιο και τον συνεργάτη του.
Από το 2019 όμως είχε ήδη θέσει τα θεμέλια του για την εγκατάστασή του στην Ελλάδα, αξιοποιώντας τη βοήθεια μεσαζόντων, όπως του Φέλιξ Μπίτζιου, επιχειρηματία με εμπλοκή σε κόκκινα δάνεια, τα οποία αποτέλεσαν αντικείμενο έρευνας του δημοσιογράφου Θανάση Κουκάκη το 2019. Actually, maybe you don't like to know it, but somebody knows exactly where you are all the time. Because each of our devices just says, hey, I'm here every, I think, 15 minutes. Maybe I don't keep it, maybe I don't share it with others. Αφού τα κατασκοπευτικά λογισμικά είναι παράνομα, πώς πουλήθηκαν σε κρατικούς φορείς? Το Inside Story διερεύνησε τις εταιρείες που βρίσκονται πίσω από το λογισμικό Predator, επισκέπτοντας τα γραφεία της Delexa στο ελληνικό. Οι Ισραηλινές εταιρείες, όπως αυτές που ανέπτυξαν το Predator, υπόκεινται σε αυστηρό κρατικό έλεγχο, με κάθε πώληση να απαιτεί έγκριση του Ισραηλινού κράτους. Ωστόσο, παρακάμπτεται μέσω ενδιάμεσων εταιρεών σε τρίτες χώρες, που λειτουργούν ως μεσάζοντες. Έτσι, μια συναλλαγή που ξεκινά από το Ισραήλ μπορεί να καταλήξει να περνά μέσα από μια εταιρεία στην Κύπρο ή την Ιρλανδία. Η διαδικασία αυτή εξυπηρετεί τόσο τους πολιτές όσο και τους αγοραστές. Ο πολιτής πρέπει να μπορεί να αρνηθεί ότι πούλησε το λογισμικό στο συγκεκριμένο πελάτη, ενώ ο πελάτης πρέπει να μπορεί να διαψεύσει ότι το αγόρασε ή το χρησιμοποίησε. Το αποτέλεσμα είναι ένα πολύπλοκο δίκτυο μεσαζόντων που προστατεύει και τις δύο πλευρές. Η χρήση εταιρεών με έδρα σε ουδέτερες ή φιλικές χώρες όπως η Κύπρος και η Ιρλανδία δεν είναι τυχαία. Οι χώρες αυτές διαθέτουν νομικά καθεστώτα που διευκολύνουν τέτοιες συναλλαγές, προσφέροντας μια επιπλέον ασπίδα στους εμπλεκόμενους. Η Thales είναι μια ιρλανδική μητρική εταιρεία της Delexa. Τα τελευταία 3 χρόνια η εταιρεία πραγματοποίησε πωλήσεις που πλησίασαν τα $200 εκατομμύρια. Ο τζίρος της Thales αποκαλύπτει την παγκόσμια δραστηριότητά της, με τη Μέση Ανατολή να αποτελεί την κύρια αγορά της. Αφού δεν σε φτάνει που μιλάμε για τα οικονομικά των εταιρεών, θες και εσύ να δεις πώς οι εξελίξεις επηρεάζουν τις αγορές. Ευχαριστώ τη Freedom24 που υποστήριξε αυτό το βίντεο. Πολλοί από εμάς υποτιμούμε τα ωφέλη της επένδυσης και ακόμα περισσότερο τη δύναμη του ανατοκισμού. Αφήνουμε έτσι τα χρήματά μας σε λογαριασμούς με πολύ μικρές αποδόσεις, αντί να το τοποθετούμε σε επενδυτικά προϊόντα που θα μας επιτρέψουν να έχουμε ένα σημαντικό κεφάλαιο στο μέλλον. Για παράδειγμα, κάποιος που μπορεί να επενδύει 100 ευρώ το μήνα σε ένα επενδυτικό προϊόν με μέση απόδοση 10% το χρόνο, μπορεί σε 30 χρόνια να έχει μαζέψει σχεδόν 200.000 ευρώ. Τόσο είναι η επίδραση του ανατοκισμού. Αν σκέφτεσαι να ξεκινήσεις να επενδύεις, η Freedom24 σου δίνει τη δυνατότητα να το κάνεις αυτό από το κινητό σου και μάλιστα στα ελληνικά. Άνοιξε το λογαριασμό σου δωρεάν και απόκτησε πρόσβαση σε ETFs, ομόλογα, μετοχές και άλλα προϊόντα. Μπορείς να επενδύσεις με ασφάλεια. Η Freedom24 εποπτεύεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και με προστασία κεφαλαίων μέσω του Ταμείου Αποζημίωσης Επενδυτών. Πριν από το 2019, η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών υπαγόταν στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Οι παρακολουθήσεις για λόγους εθνικής ασφάλειας ήταν αυστηρά ελεγχόμενες, απαιτώντας την έγκριση ενός αρμόδιου εισαγγελέα, ο οποίος διατηρούσε την αποκλειστική εποπτεία για όλες τις διαδικασίες. Όμως, μετά τον Ιούλιο του 2019, με την ανάληψη της διακυβέρνησης από τη Νέα Δημοκρατία, οι αλλαγές ήταν αραγδαίες. Η ΑΕΠ τέθηκε υπό την άμεση υποπτεία του Πρωθυπουργικού Γραφείου. Αυτή η νέα δομή μετέφερε ουσιαστικά την ευθύνη της διοίκησης της ΑΕΠ στον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Διαγράφηκα από το κυβερνών κόμμα της Νέας Δημοκρατίας τον Φεβρουάριο του 2022, επειδή με την κριτική μου στην κυβέρνηση υποτίθεται ότι δυσφήμιζα τη χώρα. 3 μέρες μετά, με βάση τον επίσημο φάκελο, διατάχθηκε από την κυβερνητική ηγεσία η παρακολούθηση του τηλεφώνου μου μέσω της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, επειδή θεωρήθηκα επισήμως απειλή για την εθνική ασφάλεια. Η υπόθεση των υποκλοπών στην Ελλάδα πήρε διεθνείς διαστάσεις με την αποκάλυψη της χρήσης του Predator. Η Εξεταστική Επιτροπή ΠΕΓΚΑ του Ευρωκοινοβουλίου ανέλαβε να διερευνήσει τη χρήση παράνομων λογισμικών σε ευρωπαϊκές χώρες. Η ελληνική κυβέρνηση αναγνώρισε την ύπαρξη παρακολουθήσεων, αρνήθηκε όμως οποιαδήποτε σχέση με τη χρήση του Predator. Υποστήριξε ότι όλες οι παρακολουθήσεις έγιναν για λόγους εθνικής ασφάλειας και στο πλαίσιο της νομιμότητας. Παρά τις διαβεβαιώσεις, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η Ευρωβουλή κατηγόρησαν την Ελλάδα για ανεπαρκείς εξηγήσεις και έλλειψη διαφάνειας.
Στις 5 Αυγούστου 2022, ο Γρηγόρης Δημητριάδης, Γενικός Γραμματέας του Πρωθυπουργού και ανιψιός του Κυριάκου Μητσοτάκη, παραιτήθηκε εν μέσω αποκαλύψεων για πιθανή σύνδεσή του με εταιρείες που σχετίζονται με το Predator. Παράλληλα, παραιτήθηκε και ο Παναγιώτης Κοντολέων, διοικητής της ΕΥΠ. Μετά το σκάνδαλο, η κυβέρνηση προχώρησε σε θεσμικές αλλαγές για την ενίσχυση της διαφάνειας. Ο νόμος 5002 του 2022 εισήγαγε αυστηρότερα μέτρα για την άρση απορρίτου των επικοινωνιών. Πλέον, για την παρακολούθηση πολιτικών προσώπων απαιτείται έγκριση από τον πρόεδρο της Βουλής. Επιπλέον, η χρήση, εμπορία ή κατοχή κατασκοπευτικών λογισμικών χαρακτηρίστηκε κακούργημα, με ποινές που φτάνουν τα 10 χρόνια κάθριξης. Το Σεπτέμβριο του 2022, η εφημερίδα Τα Νέα σε πρωτοσέλιδο θα αναγράψει τον τίτλο «Υποκλοπές, τέλος». Όλα όμως άλλαξαν όταν οι αποκαλύψεις άγγιξαν ένα συγκεκριμένο πρόσωπο. Ο Θεόδωρος Καρυπίδης και ο Γιάννης Κουρτάκης, εκδότης της εφημερίδας Παραπολιτικά, αποτέλεσαν στόχους του λογισμικού Predator. Η πραγματική όμως στόχευση ήταν διαφορετική. Ο Καρυπίδης και ο Κουρτάκης χρησιμοποιήθηκαν ως γέφυρες για την παρακολούθηση συνομιλιών με τον συνεργάτη και φίλο τους Βαγγέλη Μαρινάκη. Τότε, τα μέσα του ομίλου Alter Ego ανέλαβαν δράση. Για πρώτη φορά, το Μέγκα, οι εφημερίδες και τα υπόλοιπα μέσα του ομίλου κάλυψαν εκτενώς το θέμα των υποκλοπών, φέρνοντας αποκλειστικά ρεπορτάζ και αποκαλύψεις. Η κυβέρνηση όμως δεν έμεινε άπραγη. Σε καλύτερη θέση εκεί ο Άβυλα. Κέλετ σφυρίζει το φάουλ. Για να δούμε. Δείχνει πέναλτι ο Κέλετ. Δεν είναι πέναλτι, κύριε Πάνο. Ο ορισμός του πέναλτι, κυρία μου. Με ένα στημένο διαιτητή από μια στημένη ομοσπονδία, στην οποία λειτουργεί το παρακράτος, το οργανωμένο έγκλημα, τα έχω ξαναπεί αυτά τα πράγματα, είναι λυπηρό. Γι' αυτό και πάμε από το κακό στο χειρότερο στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Έχω μάθει να μάχομαι, έχω μάθει να αλλάζω τις καταστάσεις όταν πρέπει να αλλάξουν και όταν χρειάζεται να αλλάξουν, και μέχρι σήμερα τις περισσότερες φορές, σχεδόν όλες, αλλά τις περισσότερες φορές είμαστε νικητές. Κάποιοι έχουν εμπλέξει τους ρόλους εδώ πέρα. Κάποιοι θεωρούν ότι επειδή μπορεί να έχουν μια ομάδα ή να ελέγχουν κάποια μέσα μαζικής ενημέρωσης ή ενδεχομένως και τα δύο, να θεωρούν ότι μπορούν να εκβιάζουν, να υπαγορεύουν στην κυβέρνηση, να υπονομεύουν αλλάζοντας απόψεις από τη μία μέρα στην άλλη τη διαδρομή της χώρας. Θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε εδώ πέρα ότι οι ρόλοι του καθενός είναι απόλυτα καθορισμένοι. Η κυβέρνηση έχει λαϊκή νομιμοποίηση. Εκλεγόμαστε από το λαό. Θέλουμε τους επιχειρηματίες συμμέτοχους στην προσπάθεια πρόοδου της χώρας. Δεν είναι όμως ούτε υποβολής μας, ούτε είναι φορείς των δικών τους συμφερόντων που πιέζουν την κυβέρνηση για να γίνει το δικό τους χατήρι. Άρα το μήνυμα το οποίο στέλνω προς κάθε κατεύθυνση είναι ότι η κυβέρνηση και εγώ προσωπικά ούτε δεχόμαστε πιέσεις, ούτε είμαστε αντικείμενα εκβιασμού, και καλά θα κάνουν όλοι να αναλογιστούν ποιοι είναι οι ρόλοι τους. Στη συνέχεια, η διαμάχη έλαβε νέα διάσταση όταν η εφημερίδα Το Βήμα αποκάλυψε ότι τα ηχητικά αρχεία από το έγκλημα Σατέμπη είχαν υποστεί μοντάζ. Ο Πρωθυπουργός ενημερώθηκε για το δημοσίευμα την προηγούμενη μέρα, ενώ βρισκόταν σε επίσημη επίσκεψη στον Καναδά, λέγοντάς του ότι γίνεται επίθεση από το Μαρινάκη στην κυβέρνηση. Σύμφωνα με πηγές, ο Μητσοτάκης στο στενό του κύκλο θα πει «Ή τον τελειώνουμε ή μας τελειώνει». Οι στενοί του συνεργάτες του προτείνουν αποκλιμάκωση και να αποφύγουν τη σύγκρουση με τον Βαγγέλη Μαρινάκη. Μάρτιος 2024. Ο Παπασταύρου και ο Μπρατάκος επισκέφθηκαν τον Μαρινάκη στη βίλα του στο Ψυχικό. Η συνάντηση όμως δεν είχε αποτέλεσμα. Ο Μαρινάκης αρνήθηκε να ζητήσει συγγνώμη για το δημοσίευμα. Δήλωσε πως η εφημερίδα έλεγε την αλήθεια, αλλά φαίνεται πως ο Μητσοτάκης έχει τη μύγα και μοιάζεται. Λίγο αργότερα, στο βήμα της Βουλής, ο Κυριάκος Μητσοτάκης υιοθέτησε επιθετικό ύφος, δηλώνοντας ότι είναι θύμα οικονομικών συμφερόντων και δυνάμεων που προσπαθούν να αποσταθεροποιήσουν την κυβέρνηση. Τον τελευταίο καιρό παρατηρείται μια αλλαγή στη στάση του ομίλου Alter Ego, που φαίνεται να απομακρύνεται από την φιλοκυβερνητική γραμμή που είχε υιοθετήσει στο παρελθόν.
Ωστόσο, παραμένει το ερώτημα: είναι αυτή η αλλαγή μια πραγματική ανατροπή στη στάση του ομίλου, ή απλώς ένα καλωστημένο θέατρο που αποσκοπεί στη διατήρηση ισορροπιών μεταξύ επιχειρηματικών και πολιτικών συμφερόντων? Το καλοκαίρι του 2024, η εισαγγελέας ανακοίνωσε ότι δεν εντοπίστηκε εμπλοκή ελληνικής κρατικής υπηρεσίας στη χρήση του Predator. Ωστόσο, το πόρισμα παραδέχθηκε την ύπαρξη ενός εκτεταμένου δικτύου τηλεφωνικών παρακολουθήσεων, αποδίδοντας την ευθύνη σε 4 άτομα. Οι υποκλοπές είναι αναμφισβήτητα ένα ισχυρό εργαλείο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την εθνική ασφάλεια μιας χώρας. Όμως, συχνά εγείρουν ερωτήματα για τη χρήση τους. Η υπόθεση του Θανάση Κουκάκη αποτελεί χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ένας δημοσιογράφος που ερευνά τραπεζικά σκάνδαλα παρακολουθήθηκε όχι για λόγους εθνικής ασφάλειας, αλλά για να προστατευθούν ισχυρά ιδιωτικά συμφέροντα. Το ίδιο ισχύει και για τον Τάσο Τέλογλου, ο οποίος υπήρξε στόχος παρακολούθησης, καθώς και η κλοπή του υπολογιστή και των σημειώσεών του από το αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης τον Νοέμβριο του 2022, την περίοδο που ερευνούσε το σκάνδαλο των υποκλοπών. Παρά τη θέσπιση του νόμου που απογορεύει τη χρήση τέτοιων λογισμικών από ιδιώτες και επιβάλλει αυστηρές ποινές, η κυβέρνηση εξακολουθεί να διατηρεί το δικαίωμα απόκτησης τέτοιων εργαλείων για λόγους εθνικής ασφάλειας, χωρίς όμως να έχει οριστεί σαφές θεσμικό πλαίσιο για τη χρήση τους. Αυτό αφήνει περιθώρια για κατάχρηση εξουσίας και για γκρίζες ζώνες στις παρακολουθήσεις. Η ερώτηση που αναδεικνύεται είναι απλή αλλά θεμελιώδης: ποιος θα ελέγχει αυτούς που ελέγχουν? Η έρευνα του Κουκάκη για τα κόκκινα δάνεια και η δημόσια διαμάχη του Βαγγέλη Μαρινάκη με τον Κυριάκο Μητσοτάκη αποδεικνύουν πώς τελικά λειτουργεί το τρίγωνο της διαπλοκής. Και ούτε το θεωρείτε και απαράδεκτο αν γίνει για εσάς. Ούτε καν. Επίσης να σας πω ότι προσωπικά δεν με νοιάζει να ακολουθεί το κινητό μου τηλέφωνο καθόλου. Γιατί δεν καταλαβαίνω γιατί τόσο πολύ και από τον κύριο Ανδρουλάκη το κινητό του. Δεν